Σε δύο ομάδες και να δούμε ποιος θα περάσει καλύτερα. Εγώ θα είμαι με Κρίστα και εγώ θα είμαι με την Κρίστα. Και θα πάμε στο βίντεο παρέα που έχω στα σχόλια. Ποιος πέρασε καλύτερα. Εμείς τι τώρα θα κάνουμε. Αστείονται τους βίντεο. Σωματικό να κάνουμε όλοι μας. Αντίο. Πάει γρήγορα! Που μια προπάραρα, Γιώργη! Όρη, είσαι μπούφος. Darkness, my old friend. Εγώ 8, είχε πολύ πλάκα και κάτι δύο άτομα. Η ζωή μας κυλάει ωραία στα καλά φυτά. Τώρα θα κάνουμε κόντρα και θα δούμε ποιος είναι πιο γρήγορα στο παρκούρ. Εννοείται εγώ θα το πας λίγο πιο γρήγορα και πιο μεγάλος. Οδυσσέα, έχω ένα μειονέκτημα ότι κρατάω την GoPro, οπότε έχω ένα χέρι. Εντάξει, κατά πράγμα ρε, έλα. Λοιπόν, 1, 2, 3, όπα. Είμαστε ένα βήμα πριν από το δαχτύλιο. Look at this dude. Είναι άδικο! Είναι άδικο! Οδυσσέα! Είναι απόλυτος λογικό να χάσω. Γιατί εγώ εγώ δεν στο είπα, παιδιά. Είναι άδικο. Στα αρχίδια μου. Με νοιάζει εγώ και έλα. Καταφέρεις εγώ πρώτα. Όχι, βέβαια, όχι, βέβαια. Έχεις πρόβλημα. Τι ρωτάω, αφού έχεις να... Νουμπάκι, Οδυσσέα. Βάζω εδώ πέρα ένα 6 στα 10. Επειδή έχασες. Έκανα την GoPro εγώ. Εγώ είναι 7 στα 10. Πάμε καπαλού. Εμείς το δοκιμάσαμε μια άλλο μπαλόνι. Πάμε, yeah! Είναι αυτό! Είναι αυτό! Look at this dude. Ό,τι πείτε, παιδιά! Τώρα θα κάνουμε την πιο extreme, πιο ψηλή σφίτα όλο τον κόσμο, παιδιά! Είναι τόσο απότομη, θα μας φύγει η καρδιά! Ναι, αλλά νομίζω το έχουμε φτάσει. Ναι, πάμε με τη σειρά γιατί δεν είναι. Λοιπόν, θα πεις εσύ, είναι τη φύσα, δραματική, τσουλίδα! Πάμε τσουλίδες μεγάλες! Δεν μοιράζει εσύ άδες! Αντίο! Brother, για αυτό δεν πήγαινε εκεί. Πάρα πολύ τρομακτικό. Κοιτάξτε πόσο ψηλά είναι. Οδυσσέα, είσαι σίγουρος γι' αυτό? Είμαι σίγουρος. Έλα, πάμε. Εγώ, παιδί. Αντίο! Ήταν τέλειο. Είδατε πως πετάχτηκα. Πολύ γρήγορα, θα λάβουμε τίνη. Μόλις και η πλάτη μου κιόλας. Θα βαθμολογώ αυτό 10 στα 10. 10 στα 10, παιδιά, τέλειο. Τι εννοείται, παιδιά, εγώ θα ξεκινήσω πρώτα γιατί ο Δημός φοβάται. What? Εγώ πάω 10, παιδιά. Και ξεκινάμε, παιδιά. Παιδιά, σε λίγο έχει σειρά που φοβάμαι, αλλά θα το κάνω. Λουμπάκι, λοιπόν. Εσύ τι κάνεις εδώ, ρε? Εμείς καλά θα πάμε, καλύτερα τους μας συνέχεια. Εγώ
Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like και subscribe αν θέλετε κι άλλο.